Ας ξεκινήσουμε με τραγούδια που είναι στο D-tier. Υπάρχουν τραγούδια που είναι στο D-tier. Εσείς οι δύο. Όχι. Όχι, δεν είναι. Ωραία. Location. SSS Plus. Location είναι ok. Είναι από τα S. καλύτερα. SS. SS ή S. SSS. Ούτε καν. Δεν έχει πολύ καλύτερα τραγούδια. Ας το δω και μετά το βλέπω. Ας το S, ας το S. Γενικά από όλα αυτά θα πέσει ξέρω εγώ στο S. Βάλ το S. Βάλ το S. Αυτός δεν μπαίνει. Τώρα που επιλέχθηκε η θέση. Το location βάλει το άλλο. Magnolia μπαίνει S. Magnolia μπαίνει S. Magnolia μπαίνει Δεν S. είναι καν τόσο καλό. Το Magnolia είναι ok. Looking μπαίνει S. Η New York Camille Rock. ή είναι S. Είναι Uzi κάρτι Uzi. Το looking. Uzi κάρτι Uzi. Το looking είναι mid. Το location Λαφαρινίκες. Look at the beach. Όντως είναι. Ναι, είναι Το mid. βάλουμε A. Δεν είναι τόσο mid. Είναι A. Είναι B. B. Το B είναι. Θα πεθάνουμε. Έλα, όταν είναι φτάσουμε B, εδώ, είναι θα B, πεθάνουμε. είναι B. Άντε, είναι B. Walk up like this είναι S. S. Ή SS. Είναι και SS. Let it go, άσε με. Είναι S. Μην τα κάνεις γρήγορα, όχι half γρήγορα. and half. Λοιπόν, let it go είναι S. Ωραία. Half and half. B. Πάω το B. Α, B, ναι. B, γιατί είναι στο ίδιο level με το looking, δεν είναι καλύτερο. αυτό. Το τσόπα είναι S. Πιο πολύ από το πιο πάνω. Πάνω το location. Πάνω από το location. Α, βάλ και το hook up like this τότε πάνω. Ναι, αυτό σε λέω. Άντε, βάλ το. Α, Το location το λέω ρε, που δεν είναι OSS. Ναι, αυτό λέω. Είναι A, άντε S, αλλά A ρε. Είναι A. είναι ok. Άδερση τι είναι S ρε μαλάκα, μπορεί και SS. είναι. Έλα, A. το κάνεις τέρμα overrated. Είναι απλά A, δεν είναι κάτι. Είναι απλά καλύτερα από το. Είναι το ίδιο πράγμα, πόση ώρα. Είναι τέρμα Number 9 overrated. είναι A. Βασικά το other shit είναι B. B. Ναι. Άκου, βάλ το B. Αλλά πάνω από το half and half. Όχι πάνω από το. Όχι εκεί. Ωραία. Δήλωση είναι S. Ναι, το μπάρι. Είναι A. Είναι A. Lame κύριοι. Lame κύριοι. Ναι, είναι A. Το ξέχασα. Είναι. Πώς γίνεται να το ξέχασα, το Κοίτα. ακούω όλη την ώρα. Χάγει, lame κύριους. Lane Αχ, ναι, είναι. Κάτσε, είναι. Μπροστά από το number 9, ναι. Εδώ και αυτό είναι έτσι. Ναι, ωραία. Πρέπει να κάνουμε λίγο περισσότερο content. Το για μην είναι SS. Για μην είναι SS Plus. Είναι το καλύτερο τραγούδι. Όχι το καλύτερο. Και το flex είναι SS Plus. Ναι, είναι location πιο μαγευτικό. Αγγε συνάφη είναι. Ναι. Απλά θα. Αγγε συνάφιλη είναι energy. Baby girl, we can do blind. Πάμε να το κάνουμε 5 λεπτά, bro. Το έχουμε. Baby girl, we can do blind. I want you to be. Το βάζεις πρώτο αυτό. Άμα πάτε λίγο πιο Όχι μπροστά πρώτο. στο σπίτι, στα αριστερά στα Δεύτερο, έλα. Έλα τώρα. Αντικειμενικά είναι το πιο καλό τραγούδι. Ναι, όντως. Και το hook up like this είναι καλύτερο από το Μίτσο. Όχι, έλα. Άντε, οκ. Σκέψου το verse του Γιάννη. Αλλά- Όχι του Γιάννη. Του Ρόκη. Ναι. Α, και το για μην είναι. 5 λεπτά δεν θα το κάνεις, άντε. Όχι. Λοιπόν, ωραία. Θα τα κάνουμε ένα ranking και μετά θα τα ξαναπεράσουμε γιατί μπορεί να τα κάνουμε πολύ Το γρήγορα. Kelly K είναι A. Και είναι S. Το Kelly K. Βάλ το S. Είναι S ρε μαλάκα, έλα. Πλο. Και τώρα το hat του είναι σκάλα. Είναι A. Για να κάνεις σκάλα. Είναι πλο. Α, το hat του είναι B. Πλο. Είναι μπροστά από το Hafen. Βασικά, όχι, είναι χειρότερο. Είναι το χειρότερο. Το χειρότερο. Ναι. Το hat. Hat του είναι το χειρότερο. Ρεαλιστικά όντως είναι το χειρότερο. Έλα, Όλα είναι καλά και αυτό είναι το χειρότερο. Οπότε είναι. Λοιπόν, τέλος. Ωραία. Να τα περάσουμε άλλη μια να δούμε άμα συμφωνούμε. Ναι, όχι. Ωραία. SS Plus. Όχι, πάμε από Το το B. location δεν είναι SS. Αυτά συμφωνούμε ότι είναι όλα B. Δεν τα ξέρω το λίγο καλά. Εγώ πιστεύω ότι κανένα δεν θα πρέπει να είναι B. Όλα αυτά θα πρέπει απλά να είναι A. Αλλά τέλος πάντων. Εγώ όλα αυτά τα ακούω. Τίποτα δεν είναι skip. Εγώ συμφωνώ γενικότερα, bro. Ακούς, τίποτα από αυτά δεν είναι skip. Μάγκες, πριν να φύγουμε, θέλω να κάνω μια τελευταία αλλαγή στο list.
Για πες. Δεν ζημάει. Αυτό είναι το λύση. Όχι, εντάξει. Αντικειμενικά είναι S, δεν είναι SS. Αντικειμενικά δεν έχετε ιδέα από το που διαφορετικά. Άντε, bye. Είναι SS. Γεια.